ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Εφεδρικού Λόγου Ενόπλων Δυνάμεων Ελλάδος. Είμαι ο Βάης. Πριν περάσουμε στο μάθημα, θα αναφερθούμε ξανά στους 4 κανόνες ασφαλείας. Θεωρούμε κάθε όπλο γεμάτο. Βάζουμε το δάχτυλο σε σκανδάλι μόνο όταν θέλουμε να πυροβολήσουμε. Δεν στοχεύουμε κάτι που δεν θέλουμε να καταστρέψουμε. Πάντα σιγουρευόμαστε για την ασφαλή κατάληξη της σφαίρας. Συνοψίζοντας τη σειρά μαθημάτων αυτή, ας πούμε κάποιες λεπτομέρειες. Η σειρά μαθημάτων αυτή αφορά τόσο πολίτες που αρχίζουν να ασχολούνται με τα αντικείμενα αυτά για πρώτη φορά, όσο και επαγγελματίες. Οι πληροφορίες που δίνονται είναι από επαγγελματίες εκπαιδευτές και είναι εξίσου χρήσιμες για όλους. Άλλωστε, αντικείμενα όπως η χρήση πυροβόλων όπλων, η κινησιολογία του μαχητή και οι κανόνες ασφαλείας είναι ίδιες για όλους. Αλλαγές υπάρχουν κατά κανόνα μόνο για τους επαγγελματίες σε δοκική, αλλά και αυτές δικαιολογούνται αναλόγως με την αποστολή κάθε υπηρεσίας. Για παράδειγμα, γενικά δεν προτείνεται να βάζετε καλώδια ασφάλισης του πιστολιού σας στη ζώνη σας. Είναι κάτι που γενικά έχει αποδειχθεί ελάχιστης χρησιμότητας, αφού η σωστή θήκη του πιστολιού κρατάει γερά το όπλο κατά κανόνα υπό οποιασδήποτε συνθήκη. Συνήθως, όταν κάποιος χάνει το πιστόλι του, οφείλεται σε κακή επιλογή θήκης λόγω άρνοιας και σε έλλειψη εκπαίδευσης. Κατά συνέπεια, ό,τι μπορούμε να αποφύγουμε να έχουμε στον εξοπλισμό μας το οποίο θα μας εμποδίζει ή υπάρχει ενδεχόμενο να πιαστεί από κάπου, το αποφεύγουμε. Πλην όμως είναι εξαιρετικά χρήσιμο σε μονάδες που επιβιβάζονται σε πλοία. Και αυτό διότι πολύ συχνά η επιβίβασή τους γίνεται υπό αντίξωες συνθήκες, οπότε και οι πιθανότητες να τους πέσει το πιστόλι στο νερό είναι αρκετές. Και αν τους πέσει, απλά το χάνουν. Και αφενός δεν θα το έχουν εκείνη τη στιγμή που το χρειάζονται, αφετέρου όμως με τη λήξη της αποστολής θα έχουν πειθαρχική ποινή για απώλεια υλικού. Σε ό,τι αφορά τον εξοπλισμό, να πούμε τα εξής. Στον ΕΛΕΔΕ έχουμε βάλει προτεραιότητα τη μαχητικότητα και την ευελιξία του μαχητή σε ό,τι αφορά τον πρωτεύον εξοπλισμό. Σε πρώτη φάση μας ενδιαφέρει ο μαχητής να μάθει να κινείται σωστά και να είναι κατά το δυνατόν άνετος και συγκεντρωμένος, αφού πολλές φορές είναι αυτά τα χαρακτηριστικά που κάνουν τη διαφορά σε περιβάλλον μάχης. Σαφώς, εφόσον ένας μαχητής θέλει να ανέβει σε κατάρτιση και επαγγελματισμό, θα πρέπει να προσθέσει εξάρτηση σώματος. Σε αυτή έχει την επιλογή να βάλει αντιβαλιστική προστασία από τις σφαίρες των αντιπάλων, αλλά και θήκες για έξτρα γεμιστήρες, αλλά και άλλα υλικά που θα του είναι χρήσιμα. Αντιβαλιστικό κράνος. Αυτό φαντάζομαι μιλάω από μόνο του. Προστασία του κεφαλιού μας από σφαίρες, αλλά και από όποιο άλλο αντικείμενο μπορεί να μας τραυματίσει. Επιπλέον προστατευτικό πληθυσμός. Σε αυτόν συμπεριλαμβάνονται γάντια προστασίας για τα χέρια μας, στολή εργασίας, άνετα και προστατευτικά άρβιλα για την προστασία των ποδιών μας. Αυτά σε γενικές γραμμές. Οτιδήποτε άλλο όπως σακίδια και άλλα σχετικά χρησιμεύουν για να μεταφέρουμε έξτρα εξοπλισμό που είτε είναι πιθανό να χρειαστούμε, είτε ξέρουμε σίγουρα ότι θα το χρειαστούμε. Ας θέσουμε όμως τα εξής. Έξτρα εξοπλισμό σημαίνει έξτρα βάρος. Έξτρα βάρος σημαίνει απέτηση για μεγαλύτερη φυσική κατάσταση. Διότι ανεξάρτητα αν θα έχετε έξτρα βάρος πάνω σας ή όχι, οι απαιτήσεις μιας κατάστασης μάχης δεν αλλάζουν. Θα πρέπει να είστε εξίσου ευέλικτοι. Αυτός είναι και ο λόγος που οι επαγγελματίες αφιερώνουν τόσα πολλά σε ανώτερη φυσική κατάσταση. Στον ΕΛΕΔΕ προσεγγίζουμε το ζήτημα της εφεδρείας από τεχνική άποψη, αφού η φυσική σας κατάσταση είναι ζήτημα διατροφής και τρόπου ζωής. Είναι προσωπική σας επιλογή να είστε σε καλή κατάσταση και ευθύνη. Δείτε αυτό το βίντεο σε επανάληψη. Μία φορά δεν αρκεί. Για την ακρίβεια, να βλέπετε όλα τα εκπαιδευτικά βίντεο σε επανάληψη ώστε να τα εμπεδώσετε. Πάμε στο επόμενο μάθημα.